Γεια σας, είμαι η ζωγράφος Εύα Φιλίππου και θα ζωγραφίσουμε και σήμερα μαζί. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, ένα παράθυρο με λουλούδια. Πάμε να δούμε τα υλικά. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα πινέλο νούμερο 2 και μία σπάτουλα. Από χρώματα θα δουλέψουμε με λάδια και θα χρησιμοποιήσουμε νεύτη για αρέωση. Πάμε να δούμε τα χρώματα. Θα χρησιμοποιήσουμε λευκό τιτανίου, πράσινο βυρίντιαν, γέλο όχρα, κόκκινο σκάρλετ, καφέ σιένα ανοιχτό, πορτοκαλί βερμιγιόν και μαύρο. Πάμε να αρχίσουμε. Θα πάρουμε το πινέλο το νούμερο 2, θα πάρουμε λίγο μαύρο και θα ξεκινήσουμε να σκιτσάρουμε το παράθυρο. Σε αυτό το σημείο θα προσέξετε η απόσταση να είναι σε όλα η ίδια. Στην περίπτωση που κάνετε κάπου λάθος θα το διορθώσουμε στην πορεία. Πολύ ωραία. Και ξεκινάω να το χωρίζω το πάνω μέρος, το οποίο είναι πέτρες. Θα κάνουμε τα χωρίσματα. Και πάλι θα έχουν ίση απόσταση μεταξύ τους. Πιέσετε αρκετά τις γραμμές γιατί κάποιες θα πρέπει να διορθωθούν και να σβηστούν. Και πάμε μέσα να κάνουμε τώρα τα χωρίσματα. Το μέρος σε οριζόντια γραμμή θα πρέπει να χωριστεί σε 1, 2, 3 αποστάσεις ίσες. Πάρτε τις αποστάσεις και τραβήξτε όσο μπορείτε πιο παράλληλα τις γραμμές μεταξύ τους. Μην πιέσετε αρκετά το χρώμα γιατί θα χρειαστεί να το ζωγραφίσουμε με διαφορετικό τρόπο. Πολύ απαλά. Και ό,τι κάναμε σε αυτή τη μορφή θα το κάνουμε σε οριζόντια πήραμε 3 μέρη, ενώ σε κάθετα θα πάρουμε 4. Οπότε με το μάτι το χωρίζω σε 4 ίσα μέρη. Αν θέλετε μπορείτε να το μετρήσετε με το πινέλο σας στο περίπου για να μπορέσετε να δείτε ότι όντως είναι τόσο. Διαφορετικά, αν δεν σας παίρνει 4 μπορείτε να το κάνετε και 3. Με αυτόν τον τρόπο, με το πινέλο, θα μπορέσετε να το κάνετε όπως οι σχεδιαστές έχουν τη βελόνα στο ελεύθερο σχέδιο. Οπότε το μέτρημά μου είναι αυτό, παίρνω το επόμενο, ως εδώ, ξαναμετράω το ίδιο, ως εδώ, είναι έτοιμο και τώρα μπορώ να το χωρίσω. Πάντα παράλληλες οι γραμμές προς αυτήν που ήδη έχω ξεκινήσει. Πολύ ωραία. Όσοι είσαστε αρχάριοι μπορείτε να πάρετε ένα χαρακά και να μετράτε ακριβώς τις αποστάσεις για να μην σας ξεφύγει. Έχουμε ορίσει τώρα το εσωτερικό και πάμε να πάρουμε λίγο άσπρο για να διορθώσουμε τώρα τις γραμμές μας. Θα το περάσω με λίγο άσπρο και θα γίνει ένα ελαφρύ γκρι.
Στη μία γραμμή, αφήστε να ολοκληρώσουμε γιατί το χρώμα μας αλλοιώνεται, να ολοκληρώσουμε όλα τα σημεία και έπειτα μπορούμε να τα ξαναπεράσουμε. Και το ίδιο θα κάνουμε και στις οριζόντιες γραμμές μας. Τώρα μπορείτε να ξαναπάρετε άσπρο και να ξαναπεράσετε τις κάτωνες. Τώρα θα προσέξετε ότι το χρώμα το γκρι βγαίνει ακόμα ανοιχτότερο, έως ανοιχτό γκρι. Δουλέψτε το καλά για να μην σας μείνει πουθενά ούτε τελείως άσπρο ούτε τελείως μαύρο. Τελείωσα τις κάθετες, τώρα θα ξαναδουλέψω τις οριζόντιες. Αφήνουμε σε αυτό το σημείο το εσωτερικό του παραθύρου και πάμε να δουλέψουμε με το χρώμα που έχουμε ήδη το γκρι, το εξωτερικό που θα γίνουν πέτρες σε ακανόνιστο μέγεθο. Θα είναι με κενά γύρω-γύρω από κάθε πέτρα, θα υπάρχει κενό και θα είναι το μέγεθος, όπως είπαμε, ακανόνιστο. Παίρνουμε μόνο λευκό. Οι πέτρες έπειτα θα βαφούν σε άλλο χρώμα. Αλλά με αυτό που κάνουμε τώρα βοηθάμε ώστε να ολοκληρώσουμε το σχήμα της κάθε πέτρας για να μας δώσει ένα αποτέλεσμα ώστε να είμαστε έτοιμοι να το βάψουμε. Σε αυτό το σημείο δεν χρειάζεται να κάνετε πέτρες, θα συνεχίσετε από εδώ, γιατί θα βάλουμε ένα παρτέρι με λουλούδια από την κάτω πλευρά. Μία γλάστρα, μία μακρόστενη γλάστρα.
Και έχουμε ολοκληρώσει και το περιμετρικά του παραθύρου το σημείο μας. Οπότε τώρα παίρνουμε ελαφριά όχρα και κάνουμε μία ανάμειξη με το άσπρο, αρκετά ανοιχτή. Πολύ ωραία. Και ξεκινάμε και περνάμε ανάμεσα από τις πέτρες με το πινέλο, ώστε να αφήσουμε τις πέτρες να τις βάψουμε σε λίγο. Και επειδή οι πέτρες γύρω-γύρω είχαν με το πινέλο που τις βάψαμε, είχαν ελαφρύ άσπρο αφήνανε, θα πρέπει να το παρασύρετε μέσα τώρα στο χρώμα σας, γιατί σε λίγο θα βάψουμε με σιένα και δεν θέλουμε καθόλου άσπρο μέσα στην πέτρα. Θα πατήσετε πάνω στις γραμμές που ήδη είχατε κάνει. Προχωρώντας, επειδή θα χρειάζεται συνεχώς να κάνετε χρώμα, αν δεν σας βγαίνει το ίδιο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ούτως ή άλλως η παλαιότητα μας κάνει να αλλάζει το χρώμα με τον καιρό. Και εδώ πέρα, αυτή τη στιγμή, ζωγραφίζουμε πέτρες οι οποίες είναι αρκετό καιρό εκτεθειμένες έξω, άρα με τις καιρικές συνθήκες πάντα αλλάζουν τα χρώματα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, επειδή υπήρχε μαύρο στο περίγραμμα του παραθύρου, πλησιάζω με την ανάμειξη που έχω όχρα με λευκό και ελαφρώς παίρνει το μαύρο και το μουτζουρώνει μέσα στην όχρα. Αυτό θα το πιέσετε ξανά και ξανά με λίγο άσπρο με την όχρα και θα το επαναφέρετε. Πολύ ωραία. Έχουμε ολοκληρώσει τις πέτρες και πάμε τώρα να τις δώσουμε χρώμα. Θα πάρουμε σιένα μέσα στην όχρα που ήδη έχουμε κάνει. Αν η όχρα σας έχει τελειώσει, ξανακάντε λευκό, όπως είχαμε πει πριν από λίγο, με όχρα, αρκετό, και βάζετε αρκετή σιένα. Πρέπει να υπερισχύει η σιένα, το ανοιχτό καφέ δηλαδή. Προσπαθούμε να κάνουμε μία απόχρωση τερακότα. Πολύ ωραία. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να το βάψουμε. Ωραία. Θα πλησιάζετε όσο μπορείτε στην άκρη. Πιέστε το πινέλο για να σας βγάλει την ποσότητα του χρώματος που ήδη έχετε επάνω. Μην παίρνετε συνεχώς χρώμα για να μπορέσει να εξασθενήσει. Σε κάποια σημεία πρέπει να γίνει πιο ξεθοριασμένο. Και σε άλλα σημεία θα πάρετε σκέτη σιένα και θα την αναμίξετε κατευθείαν μέσα. Δεν θα χαλάσετε το προηγούμενο που ήταν η ανάμιξη που είπαμε σιένα με όχρα και λευκό, αλλά ούτε και το ξεθοριασμένο.
Προσπαθήστε να πιέσετε περίπου στη μέση, να γίνει το C1, το χρώμα σας. Και αφού το ολοκληρώσετε, προσπαθήστε να το κατεβάσετε στο ξεδωριασμένο, απαλά να σβήνει μέσα σε αυτό. Έτσι θα ολοκληρώσουμε όλες τις πέτρες, με αυτόν τον τρόπο. Προσπαθήστε να μην αφήνετε καθόλου λευκά κενά, να καλύψετε τελείως τις πέτρες σας. Με αυτόν τον τρόπο θα ολοκληρώσουμε όλες τις πέτρες. Πολύ ωραία, έχουμε ολοκληρώσει τις πέτρες. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας δείξω η τελευταία πέτρα που είναι αυτή. Δεν θα την κάνετε ως επάνω με αρκετό χρώμα, γιατί σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τα λουλούδια. Τη γλάστρα με τα λουλούδια. Επίσης και σε αυτή θα την αφήσετε ημιτελή για να μπορέσουμε να πέσουν τα λουλούδια από πάνω τους και να μην έχουν αρκετό χρώμα ώστε να κάνουμε ανάμειξη. Οπότε αφήστε τα κατά αυτόν τον τρόπο να σβήνουν. Και επίσης θα πρέπει να κάνετε μια επίσης ανάμειξη το C1 με ελάχιστο μαύρο για να μπορέσετε να δώσετε τη σκιά που θα πέφτει σε αυτό το σημείο. Η πέτρα μας είναι πιο σκιασμένη. Εδώ, ελάχιστο χρώμα για να μην μείνει αρκετό και μπερδευτεί με τα λουλούδια τα φύλλα που θα κάνουμε. Και αυτό το ίδιο. Πάντα όταν θέλουμε να δώσουμε σκιά από κάποιο αντικείμενο σε ένα άλλο, παίρνουμε το χρώμα που ήδη έχουμε και προσθέτουμε πολύ λίγο μαύρο για να δείξουμε ότι σκιάζεται από κάποιο άλλο αντικείμενο που ρίχνει τη σκιά του πάνω σε αυτό. Το ίδιο και σε αυτή την πέτρα, με την ίδια απόχρωση, C1 με μαύρο. Και το ίδιο θα κάνουμε και στο κάτω μέρος εδώ, που είχαμε βάλει άσπρο με ελάχιστη όχρα. Τώρα θα πάρουμε και θα προσθέσουμε πάρα πολύ λίγο μαύρο. Προσοχή να μην γίνει πολύ σκούρο. Γύρω από τις πέτρες, σε αυτό το σημείο. Και σταματάω κάπου εδώ, γιατί τα λουλούδια μου θα πέφτουν περίπου ως εδώ πέρα και συνεχίζω από κάτω. Και πάω από την άλλη μεριά, όπως είναι σε αυτό το σημείο, το σταματάω εδώ πέρα. Σκιάζω καλά μέχρι εδώ. Τώρα ξεκινάμε να κάνουμε την επόμενη σκιά που πέφτει επάνω στις πέτρες. Είναι πάλι από τα λουλούδια, αλλά εδώ θα πρέπει κάπου να το σταματήσουμε, γιατί το λουλούδι θα πέφτει σε αυτό το σημείο ακριβώς, άρα η πέτρα μας σκιάζεται μόνο εδώ πέρα.
Η ανάμειξη που είπαμε είναι σιένα με μαύρο. Προσοχή να βγει πάρα πολύ έντονο. Και σε αυτή. Πολύ ωραία. Έχουμε τελειώσει με τη σκιά που θα πέφτει από τα λουλούδια πάνω στις πέτρες. Και τώρα πάμε να πάρουμε τη σκιά που θα έχει η κάθε πέτρα. Πάλι με το πινέλο, πάρτε ελάχιστο χρώμα και πάμε να σκιάσουμε όλες τις πέτρες. Μόνο από την κάτω την πλευρά. Και πάμε τώρα να τις φωτίσουμε. Αφού κάνουμε τις σκιές, πρέπει να δώσουμε το φωτισμό. Θα πάρετε λίγο άσπρο και θα φωτίσετε μόνο την πάνω πλευρά και θα το κάνετε να χαρτεί το άσπρο, να μην μείνει πάρα πολύ. Έτσι. Μπορεί ό,τι βάλετε να το αναμίξετε κατευθείαν. Πολύ ωραία. Έχουμε ολοκληρώσει και τη φωτεινότητα σε κάθε πέτρα και τώρα πάμε να δουλέψουμε την πάνω πλευρά από το παράθυρο που είναι με τη σπάτουλα και μαύρο. Ωραία. Μπορείτε να ορίσετε πρώτα το σημείο σας. Από την πάνω πλευρά μόνο και να τραβήξετε το χρώμα προς τα κάτω. Ωραία. Από την πάνω πλευρά μπορεί και να χαλάσουν οι γραμμές σας, θα μην φαίνονται, αλλά σε λίγο θα τις ζωγραφίσουμε χώρια την καθεμία με τη φωτεινότητα που έχει κάθε πέτρα. Με λίγο άσπρο. Ωραία. Και από εδώ. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να βάλετε με το πινελάκι σας μία γραμμή
και να ορίσετε ξανά τις γραμμές σας, με άσπρο αυτή τη φορά. Πολύ ωραία. Και τώρα πάμε να δουλέψουμε πάλι με το πινέλο και να πάρουμε το χρώμα και να δουλέψουμε την κάθε πέτρα ξεχωριστά με το μαύρο και το άσπρο, ώστε να δημιουργήσουμε σκιά και φωτεινότητα. Το πάνω μέρος πάντα είναι πιο φωτεινό, οπότε το άσπρο θα το αφήνω λίγο περισσότερο. Πολύ ωραία. Το επόμενο. Αναμειγνύω το μαύρο στην πέτρα μου. Δουλέψαμε όλα με το πινέλο και τη σιένα και ολοκληρώσαμε και τις άκρες. Τώρα πάμε να το δουλέψουμε και με τη σπάτουλα για να δώσουμε ένα ακόμα πιο ανοιχτό τόνο. Αφήνουμε το πινέλο, παίρνουμε τη σπάτουλα, παίρνουμε σιένα, λευκό και χωρίς να κάνουμε πολλή ανάμειξη ξεκινάμε να απλώνουμε το χρώμα σε κάθε πέτρα. Το απλώσαμε και τώρα προσπαθήστε απαλά να το σπρώξετε προς την άκρη χωρίς να βγείτε από το σχέδιό σας, από την πέτρα, όσο μπορείτε προς την άκρη. Ό,τι χρώμα βάλατε. Και τώρα θα το δουλέψετε, θα πατήσετε όλη τη σπάτουλα και θα φέρετε το χρώμα σας απαλά προς τα κάτω. Αν θέλετε να το δουλέψετε οριζόντια, σας βγει οριζόντια η γραμμή σας. Αν θέλετε να το δουλέψετε κάθετα, η γραμμή θα έχει αυτή τη μορφή. Απλά πηγαίνετε το μέχρι την άκρη και από την άλλη μεριά. Αν σας αλλάζει το χρώμα, προσπαθήστε λίγο να το δουλέψετε καλύτερα για να μην έχετε διχρωμίες. Θα έρθει το χρώμα από μόνο του σε λίγο. Οπότε πιέστε το είτε κατά αυτόν τον τρόπο, είτε κάθετα. Φτάστε το από τη μία άκρη μέχρι και την κάτω άκρη, πολύ προσεκτικά με τη σπάτουλα,
για να έχει ένα καλό αποτέλεσμα, να καλύψουμε τα κενά. Πολύ ωραία. Και έχουμε ολοκληρώσει. Αυτό είναι το αποτέλεσμα με την οριζόντια μορφή. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και τώρα παίρνουμε το πράσινο στη μητούλα της σπάτουλας και ξεκινάμε να ορίζουμε τα λουλούδια. Σε ποια σημεία μπορούμε να τα βγάλουμε. Αφήστε αφαιρετικά τη σπάτουλα να δείχνει το πράσινο, τραβώντας τα προς τα έξω. Όπως σας είχα πει και προηγουμένως, σε αυτό το σημείο θα σχηματιστεί η σκιά από τα λουλούδια που θα τα κάνουμε να φαίνονται τρισδιάστατα, γιατί ήδη έχουμε δώσει τη σκιά. Και καλύπτουμε μέχρι το σημείο που έχουμε κάνει τις πέτρες. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να σας πω ότι έχουμε κάνει το πρώτο στάδιο του πράσινου που φαίνεται πιο σκούρο. Ενώ τώρα θα πρέπει να πάμε ακριβώς από πάνω να δείξουμε ότι τα λουλούδια φωτίζονται διαφορετικά. Και τώρα θα πρέπει να πάρουμε λίγη όχρα, γέλογο όχρα, για να βάλουμε μέσα στο πράσινο να κάνουμε μία ανάμειξη πιο ανοιχτή και να δείξουμε ότι φωτίζονται μόνο τα πάνω μέρη του. Οπότε, μόνο η πάνω πλευρά, τα φύλλα που ήδη έχω κάνει, τα φωτίζω με τη νέα ανάμειξη του πράσινου. Θα πάρετε λίγο άσπρο για να τονίσετε μόνο ορισμένα σημεία, ορισμένα φύλλα. Ωραία, και τώρα πάρτε στη μητούλα λίγο όχρα για να δώσετε επίσης κάποιους τόνους μόνο στα πάνω φύλλα. Έτσι δημιουργούμε επίπεδα. Ήμασταν στο πολύ σκοτεινό, ενώ τώρα έχουμε έρθει πολύ μπροστά πριν κάνουμε τα λουλούδια. Να δημιουργήσουμε τώρα το επίπεδο της σκιάς και όσο πηγαίνουμε πιο μπροστά, τόσο φωτίζονται. Ωραία, καθαρίζουμε τη σπάτουλα και πάμε να ολοκληρώσουμε τώρα τα λουλούδια. Θα χρησιμοποιήσουμε το κόκκινο και το πορτοκαλί, το βερμιγιόν. Ξεκινάω από το πορτοκαλί, θα πάρω πάλι στη μητούλα, προσοχή μόνο αυτή τη φορά, γιατί θα παρασέρνετε και το πράσινο και θα σας χαλάει, θα σας φτιάχνει καινούργια ανάμειξη. Οπότε όπου είναι να βάλετε, καλό θα είναι να ακουμπάτε και να φεύγετε. Μην το κάνετε πολλές φορές στο ίδιο σημείο. Αν δείτε ότι η σπάτουλα λερώνεται με πράσινο, καλό θα είναι να τη σκουπίζετε, να φεύγει το χρώμα σας και να παίρνετε καθαρό καινούριο και να συνεχίζετε στο επόμενο σημείο που θέλετε να βάλετε. Λερώθηκε, το βγάζω. Ωραία, λερώθηκε, το βγάζω. Επίσης, πολύ ωραία. Και τώρα θα πάρουμε και λίγο άσπρο για να μπορέσουμε να κάνουμε νέα ανάμειξη μερικά ακόμα λουλούδια με λίγο ανοιχτότερους τόνους. Και παίρνουμε λευκό μαζί με λίγο κόκκινο που ήδη είχαμε για να κάνουμε λίγο πιο ροζ τα λουλούδια. Πάμε να κάνουμε από αυτή την πλευρά. Το βγάζω,
Ξανασυνεχίζω με καθαρό. Θα ξαναπάρουμε καθαρό χρώμα. Και αφού το λουλουδάκι μας πάει προς τα πάνω, ας βάλουμε και λίγο ακόμα πράσινο. Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο είναι καλά. Αφήνουμε τώρα τη σπάτουλα και ξαναπιάνουμε πινέλο για να κάνουμε το μέσα σημείο του παραθύρου με μαύρο και να έρθουμε να σκιάσουμε ακριβώς από κάτω. Αφήστε το πινέλο σας να δώσει το χρώμα χωρίς να αφήνετε αρκετή ποσότητα κάθε φορά. Ωραία. Και τώρα παίρνετε ελάχιστο χρώμα ώστε να συνεχίσουμε τη συνέχεια αυτού από κάτω. Πολύ προσοχή να μην παρασύρετε το άσπρο. Ωραία, το ίδιο και δίπλα. Έχουμε τελειώσει αυτό το σημείο και τώρα πάμε να πάρουμε τη σπάτουλα, να την καθαρίσουμε καλά, θα πάρουμε μαύρο και θα ορίσουμε ξανά τα σημεία που έχουν σκιά επάνω στα κάγκελά μας. Στην άκρη της σπάτουλας, πάρα πολύ λίγο και ορίζουμε μόνο τη μία πλευρά. Και πάμε να πάρουμε το άσπρο με το πινελάκι μας. Ωραία. Και να κάνουμε τις γραμμές μας. Έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διορθώσουμε τυχόν λάθη του μαύρου που κάναμε πριν. Σημασία έχει να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε τα κάγκελα που υπάρχουν στο παράθυρο. Αν δείτε ότι δεν σας έχει βγει πάρα πολύ καλά το άσπρο, καθαρίστε ξανά το πινέλο και προσπαθήστε άλλη μια φορά να τον περάσετε για να μπορέσετε να δώσετε την καθαρότητα του κάγκελου. Αν δεν το κάνετε αυτό το στάδιο, ξαναπεράστε με τη σπάτουλα άλλη μια φορά τις μαύρες γραμμές για να το ολοκληρώσετε. Εδώ έχει τελειώσει το έργο μας, ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να με βρείτε στη σελίδα μου στο Facebook, στο Instagram και στο Twitter σαν Εύα Φιλίππου. Ευχαριστούμε που και σήμερα ήσασταν μαζί μας και μην ξεχάσετε να γράψετε το όνομά σας. Γεια σας!